Πατέρα μου, σε χάνω επίορκος. Αχ, ναι! Έλα στα μάτι, πες του Γρηγόρη να ανάψει. Χάνουμε την καπίνα. Έλα, παιδί, άτουσας. Κατερίνα! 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 Έφυγε, πώς έφυγε, τι να φύγει? Πάει στο δίκτυο της Αυστραλίας, φύγανε μαζί με τη μαμά της. Αν θέλεις, μπορείς να τους προλάβεις στον Πειραιά. Στον Πειραιά? Στην Αυστραλία! Πέθανα, Κούβα, Αυστραλία! Έφυγε το Αυστραλέζικο. Ποιο? Το Αυστραλέζικο. Τώρα βγαίνει από το λιμάνι. Γρήγορα πάρ' το από πίσω. Γρήγορα να το προλάβουμε.